Η αυτού εξοχώτης ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, κύριος Γεώργιος Παπαδόπουλος, απευθύνει διάγγελμα προς τον ελληνικών λαόν. Ελληνικέ λαέ, με βαθίαν συνείδηση των ευθυνών μου έναντι του έθνους και της ιστορίας, απεφάσισα μετά τας χθεσινάς αναρχικάς εκδηλώσεις μιας οργανωμένης μειοψηφίας να κηρύξω των στρατιωτικών νόμων καθάπασαν την επικράτεια προς αποκατάσταση της διασαλευθήσης τάξεως. Κατέβαλα μέχρι τούδε πάσαν προσπάθειαν για να οδηγήσω την χώρα προς ομαλήν δημοσίαν ζωήν, κατόπιν μιας μείζωνος πολιτικής κρίσεως χρονολογουμένης από το 1964. Ατυχώς αναρχικά στοιχεία, αποβλέποντα εις ανατροπήν πάσης ενόμου τάξεως και εκμεταλλευόμενα την αφέλεια απροσγειώτων ατόμων και την ιδιοτέλεια πολιτικών προσώπων, δημιούργησαν επικινδύνως έκρηθμον κατάσταση. Τα γεγονότα των τελευταίων ημερών απέδειξαν την ύπαρξη συνωμοσίας των εχθρών της δημοκρατίας και της ομαλότητας. Τεταγμένος εκ του συντάγματος, όπως προασπίζω την γαλήνην, τας κατακτήσεις και την ασφάλεια του ελληνικού λαού, δηλώ ότι είμαι αποφασισμένος να λάβω όλα τα πρόσφορα μέτρα δια την παγίωση της τάξεως και την ανεμπόδιστον επίδοση του λαού εις τα ειρηνικά έργα του. Καλώ τους εκπροσώπους εκείνους του πολιτικού κόσμου, οι οποίοι ευθυγραμμίζονται προς τας ανατρεπτικάς εκδηλώσεις της μηδιανιστικής μειοψηφίας, όπως αναλογιστούν τας ευθύναστον έναντι της Ελλάδος, και τους παραδίδω εις την κρίση της μεγίστης πλειοψηφίας του ελληνικού λαού, η οποία υφίσταται τα συνεπίας της ανατρεπτικής δράσεως. Ελληνικέ λαέ, υποθητή δια κάθε έντιμον πολίτην εσωτερική γαλήνη, θα αποκατασταθεί και το ανεκτήμητον αγαθών της δημοσίας τάξεως θα κατοχυρωθεί εν την πορεία της χώρας προς την ομαλήν δημοσίαν ζωή.